Το ηλιακό χωριό βρίσκεται στην Πεύκη Αττικής. Πρόκειται για ένα οικιστικό συγκρότημα 435 ηλιακών κατοικιών, οι οποίες στεγάζουν δικαιούχους του Οργανισμού Εργατικής Κατοικίας. Το έργο κατασκευάστηκε το 1984. Το μεγαλεπίβολο πλάνο προέβλεπε ότι η φήμη του θα ξεπερνούσε τα στενά ελληνικά σύνορα και θα διαφημιζόταν, αποτελώντας πρότυπο σε παγκόσμιο επίπεδο. Όπως αποδείχτηκε όμως, όλα αυτά έμειναν σε επίπεδο προθέσεων. Διότι το πείραμα του ηλιακού χωριού, που υποσχόταν ενεργειακή αυτονομία και εξοικονόμηση ενέργειας κατά 90%, εξελίχθηκε σε παταγώδη αποτυχία. Πολύ σύντομα επιστρατεύτηκαν σόμπες, θερμοσύφωνες και αερόθερμα προκειμένου να ζεστάνουν την απόγνωση των κατοίκων του. Για τη μελέτη και κατασκευή συνεργάστηκαν ο Οργανισμός Εργατικής Κατοικίας, το Υπουργείο Βιομηχανίας, Έρευνας και Τεχνολογίας και το αντίστοιχο Υπουργείο της Γερμανίας, καθώς η γερμανική κυβέρνηση ενδιαφερόταν για το ερευνητικό κομμάτι του έργου. Τα θεμέλια του οικισμού μπήκαν το 1984 και μέσα σε μία πενταετία ήταν έτοιμος να στεγάσει 435 οικογένειες δικαιούχων του ΟΕΚ. Οι ταράτσες των σπιτιών εξοπλίστηκαν με ηλιακούς συλλέκτες, ενώ αντί για συμβατικά εγκαταστάθηκαν συγκεντρωτικά ενεργειακά κέντρα, παροχής θέρμανσης και ζεστού νερού. Τοποθετήθηκαν μονώσεις πάχους 10 εκατοστών, νυχτερινές μονώσεις και διπλά τζάμια, καθώς και νότιες μεγάλες γυάλινες προσώψεις. Το ηλιακό χωριό δεν δικαίωσε στην πραγματικότητα ποτέ τον τίτλο του. Μόλις λίγους μήνες μετά την εγκατάσταση των ενίκων φάνηκε ότι τα ενεργειακά συστήματα ήταν προβληματικά. Τα περισσότερα διαμερίσματα αντιμετώπιζαν σοβαρό πρόβλημα με τη θέρμανση και το ζεστό νερό, και το χειρότερο απ' όλα ήταν ότι τα εφεδρικά συμβατικά σώματα δεν λειτουργούσαν. Οι ένικοι δεν είχαν καν πρόσβαση στα μηχανοστάσια, ούτε γνώριζαν το οτιδήποτε για την κατάσταση των ενεργειακών εξοπλισμών τους. Από τα πρώτα χρόνια λειτουργίας του οικισμού, αρκετοί κάτοικοι κατέφυγαν αναπόφευκτα στη λύση της ξυλόσομπας, του αερόθερμου και του ηλεκτρικού καλοριφέρ. Πολλοί εγκατέστησαν δικούς τους ηλιακούς θερμοσύφωνες, ανάμεσα στα δυσλειτουργικά ηλιακά πάνελ. Αντί για εξοικονόμηση ενέργειας, το project ταυτίστηκε με την αλόγιστη σπατάλη. Οι εγκαταστάσεις και η συντήρηση τους ήταν πολυδάπανα. Για μία δεκαετία, οι κάτοικοι με επανειλημμένες εκκλήσεις στους αρμόδιους φορείς πάσχιζαν να δοθεί μια λύση. Στα τέλη της δεκαετίας του 2000 υπήρξαν μελέτες και συμφωνία με εταιρεία προκειμένου το χωριό να συνδεθεί με το δίκτυο φυσικού αερίου. Χρειάστηκε να περάσουν άλλα 9 χρόνια ταλαιπωρίας των κατοίκων για να εκπληρωθεί τελικά το πάγιο αίτημά τους. Το 2019 ξεκίνησαν τα έργα σύνδεσης του ηλιακού χωριού με δίκτυο φυσικού αερίου, ο τυπικός επίλογος ενός project, που σχεδιάστηκε για να προσελκύσει τα διεθνή βλέμματα και εξελίχθηκε στο απόλυτο φιάσκο.